κάνετε μια ψηφιακή φάρσα στους φίλους σας, όμως δεν είστε ειδικός στους υπολογιστές? Μην ανησυχείτε, γιατί υπάρχουν πολλές geeky τοποθεσίες για φάρσες που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να κάνετε ένα διασκεδαστικό αστείο στους φίλους σας. Αν θέλετε να ικανοποιήσετε το τρόλ που κρύβεται μέσα σας, αλλά δεν θέλετε να υπερβάλλετε, έχουμε αυτό που χρειάζεστε. Από έναν προσομοιωτή φάρσας hacker μέχρι έναν ψεύτικο ιστότοπο πειρατείας, δείτε 7 ιστότοπους φάρσας για να ξεγελάσετε τους φίλους σας. Νούμερο 1. Pranks. Το Pranks είναι ένας από τους πιο ξεκαρδιστικούς ιστότοπους για φάρσας. Όταν συνδεθείτε στον προσομοιωτή φάρσας hacker, θα δείτε μια σειρά από οθόνες που φαίνεται να εκτελούν διαφορετικά προγράμματα hacking. Επάνω δεξιά θα δείτε διαφορετικά εικονίδια συμπεριλαμβανομένων σοβαρών συμβάντων όπως βάση δεδομένων Interpol, Nuclear Plant, Password Cracker και Bitcoin Miner. Ο ιστότοπος χρησιμοποιεί το κλασικό συνδυασμό χρωμάτων σε πράσινο και μαύρο που δίνει στον ιστότοπο μια αρκετά δυσίωνη αίσθηση. Το Bitcoin Miner της Pranks θα δημιουργήσει την εντύπωση ότι εξορίσετε ενεργά νομίσματα Bitcoin. Υπάρχει ακόμα και μια ζωντανή ροή που δείχνει τη ληστεία μιας τράπεζας, η οποία όμως είναι απλά ένα βίντεο. Υπάρχουν επίσης πολλές ειδοποιήσεις που μπορείτε να ρυθμίσετε σε αυτόν τον προσομοιωτή φάρσας hacker, όπως εγκατάσταση κακόβουλου λογισμικού, αντίστροφη μέτρηση αυτοκαταστροφής, λήψη προσωπικών ή εμπιστευτικών πληροφοριών και άκρως απόρριτες προειδοποιήσεις. Νούμερο 2. Hacker Typer. Αν θέλετε οι άνθρωποι να πιστεύουν ότι είστε κάποιος hacker υψηλού επίπεδου ή ειδικό στον τομέα της κωδικοποίησης, το Hacker Typer είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεστε για να κάνετε την απόλυτη φάρσα. Αυτή είναι η ιδανική φάρσα για να ξεγελάσετε έναν συνάδελφο που δεν θα σταματήσει να κοιτάζει έκπληκτο στην οθόνη σας. Ακόμα και αν δεν γνωρίζετε τίποτα από προγραμματισμό, το Hacker Typer θα διασφαλίσει ότι θα φαίνεστε σαν ειδικός προγραμματισμού ανωτά του επίπεδου. Ο ιστότοπος έχει μαύρο φόντο με έναν δρομέα που αναβοσβήνει επάνω αριστερά. Πατήστε οποιοδήποτε πλήκτρο και θα αρχίσετε να γράφετε κώδικα σαν επαγγελματίας. Προφανώς ο κώδικας αυτός είναι ψεύτικος, αλλά στα άπειρα μάτια δεν ξεχωρίζει από κανονικό. Μετά από μια σύντομη περίοδο, ο ιστότοπος εμφανίζει αυτόματα ένα σφάλμα απόρριψης πρόσβασης, κάνοντάς το να φαίνεται σαν να προσπαθείτε να εισβάλλετε σε κάποια άκρως απόρρητη βάση δεδομένων. Μπορείτε να προσαρμόσετε τη γραμματοσυρά, το μέγεθος, την ταχύτητα και τα χρώματα του ιστότοπου όπως σας ταιριάζει. Ο ιστότοπος διαθέτει επίσης μια σειρά συνδέσμων για άτομα που θέλουν να μάθουν περισσότερα για την ασφάλεια στον κυβερνοχώρο, κάτι που είναι μια ωραία πινελιά. Νούμερο 3. Geek Prank. Το Geek Prank είναι ένας ακόμα ιστότοπος που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να κάνετε μια διασκεδαστική φάρσα στους φίλους σας. Η διεπαφή μοιάζει ακριβώς με τα Windows XP, επομένως είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να κάνετε τους φίλους σας να πιστεύουν ότι έχετε αντικαταστήσει το λειτουργικό του σύστημα. Υπάρχουν επίσης πολλές επιλογές φάρσας, συμπεριλαμβανομένων επιλογών όπως ψεύτικη προειδοποίηση για ιούς, FBI Lock, Cracked Screen, TV White Noise on the Display, Hack the Warning και The Matrix Rain. Εμφανίζεται ακόμα και το Blue Screen of Death σε τυχαία διαστήματα και φαίνεται να επανεκκινείται αυτόματα. Ο κέρσορας κρύβεται αυτόματα στον ιστότοπο όταν το κάνετε αυτό. Εάν το κρατήσετε σε πλήρη οθόνη, ο φίλος σας δεν θα μάθει ποτέ τι συνέβη στον υπολογιστή του, εκτός αν του το πείτε ή ελεγχιστοποιήσει την οθόνη ακούσια. Νούμερο 4. What's Fake. Το επόμενο στη λίστα είναι το What's Fake, που με απλά λόγια είναι μια ψεύτικη γεννήτρια συνομιλίας. Μπορείτε να προσαρμόσετε κάθε πτυχή της οθόνης, από την εικόνα προφίλ των συνομιλιών έως το ρολόι του τηλεφώνου. Αν θέλετε να δημιουργήσετε ένα πραγματικά πιστικό μήνυμα WhatsApp για να κοροϊδέψετε τους φίλους σας, αυτός είναι ο ιστότοπος που χρειάζεστε. Μπορεί να μην είναι ένας ψεύτικος ιστότοπος hacking, αλλά προσφέρει πολλούς τρόπους για να κάνετε φάρσα στους φίλους σας. Νούμερο 5. Google Terminal. Εάν θέλετε να εμφανιστείτε ως ρετρό χρήστης ιστού στους φίλους σας, δοκιμάστε το Google Terminal. Δημιουργήθηκε για να δείξει πώς θα μπορούσε να φαινόταν η Google στις αρχές της δεκαετίας του 80 και η έμπνευση είναι ασυνήθιστη. Μπορείτε να προσθέσετε συμβολοσειρές αναζήτησης και να πατήσετε τα πλήκτρα για να εκτελέσετε αναζητήσεις. Αναφέρεται ακόμη και σε κοιμήλια όπως το Commodore 64 και το Apple II. Σύμφωνα με το θέμα, ο κέρσοράς σας δεν θα λειτουργεί στον ιστότοπο, επομένως όλες οι λειτουργίες είναι προσβάσιμες μέσω του πληκτρολογίου. Είναι μια ξεκαρδιστική άποψη για το πώς θα μπορούσε να φαινόταν η Google πριν από περισσότερα από 30 χρόνια.
Υπάρχουν επίσης πολλές άλλες επιλογές εμφάνισης όπως Google Underwater, Google Mirror και η χακαρισμένη έκδοση του παιχνιδιού Offline Dinosaur. Νούμερο 6. Fake Update. Ποιος δεν μισεί αυτές τις τυχαίες ενημερώσεις των Windows? Αν θέλετε να κάνετε μια διασκεδαστική φάρσα στον υπολογιστή του φίλου σας που να προσομοιώνει μια οθόνη ενημέρωσης, το Fake Update είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεστε. Όταν συνδεθείτε, θα έχετε την επιλογή να επιλέξετε μία από τις πολλές οθόνες φόρτωσης. Ο ιστότοπος έχει επιλογές όπως Windows 98, macOS, Windows 7, Windows 10 και Steam. Απλώς επιλέξτε μία και αυτόματα ο κέρσορας θα εξαφανιστεί και θα ξεκινήσει να εκτελείται μια ενημέρωση η οποία στην πραγματικότητα δεν τελειώνει ποτέ. Απλώς τοποθετήστε το σε πλήρη οθόνη όταν ο φίλος σας φύγει από το γραφείο του για λίγο και δείτε το να θυμώνει με την οθόνη του υπολογιστή. Νούμερο 7. Shady URL. Το Shady URL είναι ένας ξεκαρδιστικός ιστότοπος που κρύβει τους συνδέσμους σε επικίνδυνα πράγματα. Μπορεί για παράδειγμα να μετατρέψει το Twitter σε έναν πολύ ύποπτο σύνδεσμο. Μπορείτε να στείλετε αυτούς τους συνδέσμους στους φίλους σας και να τους παρακολουθήσετε να τρελαίνονται, ειδικά αν πρόκειται για δίκτυο παρακολούθησης. Αν βαριέστε όλο και περισσότερο, αρχίστε να διασκεδάζετε με αυτούς τους ιδηλιακούς ιστότοπους φάρσας. Ιστότοποι όπως ο προσομοιωτής φάρσας Hacker ή το Geeky Prank είναι ιδανικοί για να δοκιμάσετε εάν θέλετε να μειώσετε λίγο το στρες από την εργασία σας. Εάν έχετε λίγο ελεύθερο χρόνο, μπορείτε επίσης να μάθετε μερικά διασκεδαστικά DIY hobby που δεν απαιτούν καν πολύ χώρο.